αλυσοπρίωνο στο χέρι, ο Χαβιέ Μιλέη πείθει τους Αργεντίνους ότι μπορεί να δώσει λύση στα προβλήματά τους και αναλαμβάνει την προεδρία της χώρας. Hoy empezamos a dar vuelta la página de nuestra historia. Y volvemos a retomar el camino que nunca deberíamos haber perdido. Ο ακροδεξιός λαϊκιστής οικονομολόγος και εκπαιδευτής ανδρικού έρωτα βρέθηκε από τα τηλεοπτικά πλατό στην προεδρία της δεύτερης μεγαλύτερης χώρας της Λατινικής Αμερικής. Εκλέγεται πανηγυρικά με ποσοστό 55,6% εναντί του κεντρώου αντιπάλου του Σέρχιο Μάσα. Ο 53χρονος Μιλέη, αλλιώς Ελόκο, που αυτοπροσδιορίζεται ως αναρχοκαπιταλιστής, υπόσχεται μια θεραπεία σοκ για την οικονομία της χώρας και τη μείωση του πληθωρισμού. Δεσμεύεται να καταργήσει την κεντρική τράπεζα, να εγκαταλείψει το πέσο και να φέρει στην Αργεντινή το δολάριο, ενώ λέει πως θα περικόψει τις κρατικές δαπάνες με το αλυσοπρίωνό του, σήμα κατά τεθέν της προεκλογικής του εκστρατείας. Ετοιμάζεται να καταργήσει και βασικά υπουργεία, ανάμεσά τους αυτά της υγείας και της παιδείας. Ο ίδιος εμφανίζεται ως θειασότης του τραμπισμού, ενώ ο πρώην πρόεδρος της Αμερικής έσπευσε να τον συγχαρεί, λέγοντάς του πως θα κάνει την Αργεντινή σπουδαία ξανά. Στο πλευρό του Μιλέη, η 42χρονη σύντροφός του Φατίμα Φλόρες. Η γνωστή ηθοποιός, κωμικός και μίμος με την εκεντρική εμφάνιση, γίνεται πλέον η πρώτη κυρία της Αργεντινής. Αίσθηση προκαλούν και οι ακροδεξιές απόψεις του. Και λοιπόν, είναι μιέρδα, digamos. Porque son una mierda. O sea, Τάσετε κατά των αμφλώσεων υπέρ της οπλοκατοχής και της εμπορίας όπλων αλλά και ανθρώπινων οργάνων, αφού όπως λέει είναι μια ακόμα αγορά. Ο ακροδεξιός νεοφιλελεύθερος πρόεδρος πρόκειται να αναλάβει καθήκοντα στις 10 Δεκεμβρίου.